4 Φεβρουαρίου του 2004, ένας φοιτητής του Harvard, ο Μάρκ Ζούγκερμπεργκ, που μόλις είχε κλείσει τα 20 του χρόνια, εγγενίασε μια σελίδα στο ίντερνετ. Σε αυτή τη σελίδα, οι φοιτητές του Harvard θα αναζητούσαν παλιούς φοιτητές, την παλιά παρέα. Το Facebook μόλις είχε εγγενιαστεί. Πριν από λίγους μήνες, ο Ζούγκερμπεργκ πούλησε το 1,6% της σελίδας του έναντι 1,5 δισεκατομμυρίου δολαρίων στη Microsoft. Είχε δημιουργήσει πριν από 4 χρόνια μια ανάγκη που δεν υπήρχε, παρασύροντας ως σήμερα πάνω από 60 εκατομμύρια ανθρώπους στη σελίδα του. Το Facebook είναι πια ένας θρύλος και έχει πάψει προπολού να είναι επικοινωνία. Έχει γίνει μια ιδιόμορφη κοινωνία. Εγώ βέβαια ασχολούμαι με αυτό, είμαι μέσα σε social networking. Άρχισα να με καλούν φίλοι μου, κάποια στιγμή μπήκα. Και αφού μπήκες? Το θεωρώ πολύ ενδιαφέρον, γιατί είναι ένα απίστευτο εργαλείο. Είναι εργαλείο επαφής, μέσο όπως θέλω να το λέω εγώ. Δεν μπορεί να είναι αυτός σκοπός και εκεί αρχίζει να γίνεται λάθος. Όλα τα social networking sites είναι ένα εργαλείο επαφής. Για μένα είναι και εργαλείο marketing, γιατί αυτή είναι η δουλειά μου και το χρησιμοποιώ για να χρησιμοποιώ επικοινωνία στον κόσμο. Είναι πολύ απλό. Είναι ένα εργαλείο για να φτάνω τον κόσμο για να τους επικοινωνώ πράγματα. Κάποτε μπαίναν στο ίντερνετ γενικότερα οι άνθρωποι οι οποίοι είχαν προβλήματα επικοινωνίας. Πλέον το ίντερνετ είναι μέσο επικοινωνίας, όπως είναι και το κινητό, όπως είναι και το να πας σε ένα μπαρ, όπως είναι το να στείλεις ένα γράμμα. Και απλούστατα το χρησιμοποιούμε και αυτό. Δεν είναι αυτός σκοπός, όπως είπα και πριν. Και σαφώς δεν είσαι δηλός. Όταν είσαι δηλός, πρώτα απ' όλα είναι δύσκολο να μιλήσεις. Και το Facebook απαιτεί, όπως όλα τα social networking site, απαιτεί να μιλάς. Αν δεν μπορείς να μιλάς και στέκεσαι απλώς εκεί, δεν κάνεις τίποτα. Το μόνο περίεργο που βλέπω εγώ στο Facebook δεν μου έχει συμβεί εμένα. Είμαι πολύ επιλεκτικός και σε ανθρώπους με τους οποίους μιλώ και σε ανθρώπους με τους οποίους έχω επαφή, αλλά και σε ανθρώπους που επιλέγω να γνωρίσω. Εγώ συνήθως επιλέγω να τους γνωρίσω. Δηλαδή, αν θέλω να μιλάω με κάποιον, θα τον γνωρίσω πρώτα και θα του μιλάω. Δεν θα κάτσω εκεί, αυτό το θεωρώ λάθος. Το περίεργο είναι ακριβώς αυτό, ότι οι περισσότεροι άνθρωποι αρέσκονται στο να κάθονται εκεί. Δηλαδή, προτιμούν να ζουν μια virtual ζωή, όπως λέμε, προκειμένου να αποφύγουν την πραγματικότητα. Το Facebook και τα social networking είναι η πραγματικότητα. Είναι μια μικρή πραγματικότητα της ζωής. Ό,τι να συμβαίνει έξω, συμβαίνει και εκεί μέσα. Με τον ίδιο τρόπο που φλερτάρουμε έξω, φλερτάρουμε και εκεί. Απλούστατα εκεί έχουμε περισσότερες δυνατότητες. Εκεί δηλαδή μπορείς να μιλάς ταυτόχρονα με 50 ανθρώπους. Έξω δεν θα το έκανες αυτό. Φίλους συνολικά. Και αν ασχολούμαι με το ένα που κάνει ο καθένας από αυτούς κάθε μέρα, δεν πρέπει να κάνω κάτι άλλο. Θα πρέπει να ασχολούμαι 8ωρο μόνο για να απαντάω. Δεν γίνεται. Αλλά σαφώς έχεις αυτή τη δυνατότητα και με αυτή την έννοια μπορείς να κοινωνικοποιηθείς πιο εύκολα. Όχι, αλλά έτσι είμαι εγώ σαν χαρακτήρας. Δηλαδή, επιλέγω γρήγορα να γνωρίζω κάποιον με κάθε τρόπο. Να του μιλήσω, να τον συναντήσω, να δω τη γλώσσα του σώματος. Δεν μ' αρέσει να μένω σε εικόνες, δεν μ' αρέσει να κάνω chat. Υποθέτω ότι πολλοί άνθρωποι έχουν γνωρίσει και από εκεί και από άλλα site πολλούς ανθρώπους και απογοητεύτηκαν. Γιατί είναι πολύ εύκολο να δημιουργηθεί ένας μύθος εκεί, δηλαδή να κάτσεις και να μιλάς για πράγματα τα οποία δεν ισχύουν. Αν είσαι πολύ καλός στο να δημιουργείς μύθους, επίσης μπορείς να παραμυθιάσεις τον κόσμο. Και βεβαίως είναι πολύ εύκολο να μιλάς με τον Μπάμπη τον υδραυλικό και να σου πασάρει ότι είναι μια πολύ ωραία σεξι ξανθιά. Ήδη μας φαίνεται πάρα πολύ φυσικό να εισβάλλει κάποιος ηλεκτρονικά στο χώρο μας, γνωρίζοντας όνομα, τηλέφωνο, πού μένουμε, συνήθειες μας, ακόμα και ερωτικές συνήθειες. Μας φαντάζει όμως πάρα πολύ επικίνδυνο και αφύσικο να μας χτυπάει ο διπλανός στην πόρτα και να ζητάει λίγη ιδανική ζάχαρη. Συνομιλούμε με μεγάλη ευχέρεια με τον ξένο που δεν γνωρίζουμε στο κομπιούτερ, αλλά όχι με το γείτονά μας. Η εικονική πραγματικότητα γίνεται σταδιακά η πραγματικότητά μας και ο πραγματικός κόσμος, ο πραγματικός άνθρωπος, ο φόβος μας. Καλό σας βράδυ.